Οπ, τι βλέπω εδώ πέρα, φρέσκο κουρεματάκι εν μέσω καραντίνας. Σε αυτό το βίντεο λοιπόν παιδιά θα σας δείξω πώς μπορείτε να πετύχετε ακριβώς αυτό το κούρεμα, τη διαδικασία που έκανα. Παρ' όλα αυτά, σαν διαδικασία δεν είναι και τόσο εύκολη αν κάποιος δεν το έχει επιχειρήσει, κακά τα ψέματα. Βέβαια μπορείτε να κάνετε skip πολλά από αυτά τα βήματα και να επιλέξετε μόνο έναν οδηγό για τη μηχανή σας, ο οποίος σας ικανοποιεί το μέγεθός του και να πάρετε όλο το πλαϊνό και το πίσω μέρος με ένα μέγεθος. Δεν ανάγκη να έχετε το σβησματάκι που έχω εγώ. Καραντίνα παιδιά, έτσι κι αλλιώς κανείς δεν σας βλέπει, αλλά είναι και ευκαιρία για δοκιμή. Και αν κάτι πάει στραβά, όλο, μπόμπα. Πρωτού ξεκινήσουμε όμως το βίντεο, θα ήθελα να ζητήσω προκαταβολικά συγγνώμη, καθώς ο χώρος, ο καθρέφτης μου είναι πάρα πολύ μικρός και κυριολεκτικά η κάμερα ήταν δίπλα μου και ακουμπούσα το τρίποδο να πάσα στιγμή θα μπορούσε να πέσει η κάμερα, οπότε τα πλάνα δεν είναι όσο καλά θα ήθελα, ούτε ο φωτισμός είναι τόσο καλός. Παρ' όλα αυτά αξίζει ο κόπος να ρίξετε μια ματιά. Ας ξεκινήσουμε. Για αρχή δεν θα χρησιμοποιήσουμε κανέναν οδηγό και θα ανοίξουμε ελάχιστα το λευγέ των μαχαιριών από την κλειστή θέση. Αυτό που θα κάνουμε τώρα είναι να δημιουργήσουμε μια γραμμή περιμετρικά του κεφαλιού μας, η οποία θα ξεκινάει λίγο πάνω από το ύψος των φρυδιών. Στη συνέχεια κλείνουμε τελείως τον λευγέ των μαχαιριών και κουρεύουμε όλα τα μαλλιά κάτω από την γραμμή που δημιουργήσαμε. Καθ' όλη τη διάρκεια της διαδικασίας καλό είναι να χρησιμοποιούμε και μια σκληρή βούρτσα για να απομακρύνουμε τις κομμένες τρίχες και έτσι να ελέγχουμε καλύτερα το αποτέλεσμα. Αν το μήκος των μαλλιών μας είναι αρκετά μεγάλο όπως των δικών μου, καλό θα είναι με έναν μεγάλο οδηγό όπως ο 3 ή ο 4 να κοντίνουμε όλο το μήκος των μαλλιών περιμετρικά. Δεν είναι απαραίτητο, αλλά βοηθάει πολύ στο επόμενο βήμα. Αφού λοιπόν κοντίναμε τα πλαϊνά, τώρα θα ανοίξουμε τέρμα τον λευγέ των μαχαιριών και θα δημιουργήσουμε μια νέα γραμμή περιμετρικά, η οποία θα έχει περίπου 2 με 3 εκατοστά πάχος. Στη συνέχεια θα χρησιμοποιήσουμε τον πρώτο οδηγό με τέρμα ανοιχτό τον λευγέ των μαχαιριών και με σκαφτές κινήσεις προς τα πάνω θα δημιουργήσουμε άλλη μια λωρίδα περιμετρικά πάχους περίπου 2 με 3 εκατοστά.
Στη συνέχεια θα χρησιμοποιήσουμε τον δεύτερο οδηγό με τον λευγέ των μαχαιριών στην κλειστή θέση και με σκαφτές κινήσεις προς τα πάνω θα πάρουμε τα υπόλοιπα μαλλιά, αφήνοντας μόνο ένα μικρό μέρος των πλαϊνών για να τα πάρουμε αργότερα με το ψαλίδι. Στη συνέχεια θα χρησιμοποιήσουμε ξανά τον πρώτο οδηγό, αλλά αυτή τη φορά με κλειστό τον λευγέ των μαχαιριών και με σκαφτές κινήσεις θα προσπαθήσουμε να σβήσουμε την έντονη γραμμή που δημιουργήθηκε στο κάτω μέρος. Αφού τελειώσουμε θα χρησιμοποιήσουμε τον οδηγό 0 για να προσπαθήσουμε να σβήσουμε την ίδια γραμμή ακόμα καλύτερα, ξεκινώντας με τον λευγέ στην μεσαία θέση και όπου χρειαστεί στην κλειστή για να σβήσουμε τελείως την γραμμή στο κάτω μέρος. Και τώρα είμαστε έτοιμοι για ψαλιδάκι. Αφού βρέξουμε καλά τα μαλλιά μας, παίρνουμε την πρώτη τούφα από το μπροστινό μέρος και αφού την χτενίσουμε καλά, κόβουμε στο επιθυμητό μήκος. Στην συνέχεια παίρνουμε μια δεύτερη τούφα μαζί με την πρώτη που κόψαμε, η οποία είναι και ο οδηγός μας. Χτενίζουμε καλά και προσπαθούμε να ξεχωρίσουμε σε ποιο σημείο σταματάει η πρώτη τούφα ώστε να κόψουμε τα μαλλιά από την δεύτερη. Με την ίδια τακτική κουρεύουμε όλο το πάνω μέρος και να γνωρίζετε ότι όσο πιο μεγάλη κλίση δίνετε στα χέρια σας προς τα πίσω, τόσο πιο κοντό θα γίνεται σταδιακά το πίσω μέρος σε σχέση με την φράτζα. Αφού τελειώσουμε χτενίζουμε τα μαλλιά στα πλάγια, παίρνουμε μια κάθετη τούφα και κόβουμε το μήκος των μαλλιών που περισσεύουν ανάμεσα στο κάτω και το πάνω μέρος της τούφας. Συνεχίζουμε περιμετρικά και είμαστε έτοιμοι. Και φυσικά αν σας άρεσε το βίντεο μου, μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe και κλικ στο καμπανάκι των ειδοποιήσεων για να μην χάνετε ποτέ τα νέα μου βίντεο.